Βρίσκομαι σε Ελβετικές Άλπεις, είναι 3:30 το πρωί και ξεκινάμε να ανέβουμε την κορυφή του Πίτσφαλού. Ξυπνήσαμε νωρίς, φάγαμε ένα καλό πρωινό και μέσα στο σκοτάδι ξεκινήσαμε να ανεβαίνουμε. Όσο περνούσε η ώρα, άρχισε να χαράζει και το τοπίο γινόταν κάθε λεπτό όλο και πιο όμορφο. Αυτό εκεί πάνω που βλέπετε είναι η μία από τις κορυφές. Θα ανέβουμε πρώτα εκεί, θα κατέβουμε μετά ελαφρώς κάτω και θα ανέβουμε στην επόμενη που είναι το πιο ψηλό σημείο. Το αστείο είναι ότι πλήρωσα γι' αυτό. Θέλουμε γύρω στη μισή ώρα για να φτάσουμε στο χαμηλότερο σημείο, εκεί πάνω που βλέπετε, και μετά ξεκινάει λίγο πιο τεχνικό. Εδώ κάτι προσπάθησα να πω, ούτε που ξέρω τι γλώσσα μίλησα. Δεν ξέρω αν φαίνεται, έχουμε και παρέα εκεί κάτω. Εκεί ασχίσαμε κάποια κρεβάς. Εδώ προσπαθώ να το παίξω ότι απολαμβάνω τη διαδικασία, αλλά για ακόμα μια φορά σκέφτομαι τι κάνω με τη ζωή μου. Κάναμε μια στάση για ανεφοδιασμό, ένα τζέλ, λίγο νερό και λίγο με κορόιδε, λες και όντως καταλάβαινα. Organized all the three guys to hold the glider. Α, και αυτό είναι η απάντηση σε κάποιον που με ρώτησε αν έχω τα skills για κάτι τέτοιο. Ορίστε λοιπόν. Αυτό είναι ένα από τα πιο επικίνδυνα σημεία της διαδρομής, ο δρόμος προς τη South κορυφή. Είναι η South κορυφή, δεν ξέρω αν φαίνεται, όπως το δείχνω. Ανεβήκαμε εκεί και μετά ήταν λίγη ώρα περπάτημα μέχρι εδώ. Τώρα ο στόχος είναι από εκεί πέρα να απογειωθούμε, τρέχουμε max μέχρι εκεί που φαίνεται η σκιά του βουνού. Αλλιώς φρένα και σταματάμε και ξαναπροσπαθούμε άμα δεν μας έχει σηκώσει, και θα πάμε όλο έτσι ώστε να βρεθούμε εκεί κάτω. Δεν ξέρω αν φαίνεται ο ποταμός, εκεί είναι που είναι και το κάμπινγκ, εκεί που θα προσγειωθούμε. Πήραμε 2 ανάσες και αρχίσαμε να ετοιμαζόμαστε για την πτήση. Κάναμε λίγο γρήγορα διότι ο καιρός ήταν ιδανικός εκείνη την ώρα, αλλά αυτό μπορούσε να αλλάξει ανά πάσα στιγμή.